Τα σκαλιά της εκκλησίας ανέβηκε ο Πέτρος Μάνταλος, με την εκλεκτή της καρδιάς του, Χριστίνα Καπογιάννη, το βράδυ της Παρασκευής 13 Ιουνίου. Γαμός και βάφτιση μαζί. Ο γνωστός ποδοσφαιριστής και η σύζυγος του υποδέχτηκαν τον περασμένο Σεπτέμβρη το πρώτο τους παιδί και έτσι εκτός από το θρησκευτικό γάμο τους πραγματοποίησαν και τη βάφτιση του γιού τους. Μετά το μυστήριο, ακολούθησε δεξίωση σε κτήμα στο Κοροπή, παρουσία συγγενών, φίλων και φυσικά αρκετών ποδοσφαιριστών, ενώ δεν έλειψε το κυτρινόμαυρο στοιχείο από τη βραδιά. Μάλιστα, το ζευγάρι έκανε είσοδο στη δεξίωση υπό τους ήχους του Freed From Desire, το οποίο οι φίλαθλοι της ΑΕΚ μετέτρεψαν σε σύνθημα με τίτλο Forza Ekara. Οι κουμπάροι του ζευγαριού ήταν τρεις, ανάμεσα τους και ο Σταύρος Πεταβράκης, καλός φίλος και πρώην συμπαίκτης του Πέτρου Μάνταλο.